Διαμέρισμα 55 τετραγωνικών του Παπάγου. Εδώ εισερχόμεθα στο χώρο υποδοχής, σαλόνι τραπεζαρία. Ακριβώς εδώ είναι η τουαλέτα. Και εδώ είναι το υπνοδωμάτιο, το οποίο υπνοδωμάτιο είναι για 55 τετραγωνικά, ευρύχωρο, θα έλεγα μεγάλο, ψηλοτάβανο και τετραγωνισμένο. Αυτός ο θόρυβος που ακούτε είναι από μηχανή, διότι όπως καταλαβαίνετε είναι το κτίριο γίνονται δουλειές. Εδώ βλέπουμε τη θέα από το υπνοδωμάτιο. Η εργονομία του διαμερίσματος είναι πραγματικά καταπληκτική, θα έλεγα, αλλά δεν θέλω να είμαι υπερβολικός. Είναι όντως αξιοπρόσεκτη. Δεν πάει χώρος χαμένος, ούτε ένα μέτρο. Εδώ, όπως βλέπουμε, υπάρχουν δύο μπαλκονόπορτες, μία μεγάλη και μία μικρή. Υπάρχει βεράντα μπροστά και μπαλκόνι στο πλάι. Και εδώ πάμε στη βεράντα. Έχει ανεμπόδιστη και περιμετρική θέα. Υπάρχουν 3 πανομοιότυπα διαμερίσματα, τα οποία είναι στον πρώτο, δεύτερο και τρίτο. Η κατασκευή του κτηρίου είναι πάρα πολύ καλή και τα τεχνικά χαρακτηριστικά θα τα πούμε διαζώσεις. Η κατασκευή είναι εξαίρετη στην κυριολεξία.